Άλλος ένας μαραθώνιος. Άλλος ένας τερματισμός. Άλλη μια μεγάλη συγκίνηση. Άλλο ένα μετάλλιο στη συλλογή μου. Νιώθω περήφανη για άλλη μια φορά. Άλλος ένας αγώνας με αξία, με ιστορική αξία. Μέσα σε αυτό εδώ το Καλιμάρμαρο, το ιστορικό. Ο 8ος μαραθώνιος για μένα. Και ο καλύτερος. So let me guess, this is definitely not your first time. Νιώθω χαρά. Νιώθω ευλογημένη, νιώθω τυχερή. Congratulations for finishing the Olympic marathon. Άλλος ένας τερματισμός.